μετά από 10 χρόνια ατεκνίας, 15 χρόνια ατεκνίας και τα 5 αντρόγυνα που έστειλα εγώ, 5 σταφίδες, κάνανε παιδί. Η μόνη που δεν έκανε ήταν αυτή που κορόιδεψε. Γιατί οι ναρκωμανείς και οι αλκοολικοί έχουν παιδιά και μεγάλος αριθμός Ορθοδόξων χριστιανών προσεύχονται, κάνουν προσκυνήματα σε ιερούς τόπους ώστε να αποκτήσουν τα παιδιά, αλλά ο Κύριος δεν τους δίνει τα παιδιά. Γιατί είναι έτσι? Είπαμε ότι ο καλός Θεός ξέρει γιατί επιτρέπει στον καθένα το κάθε τι. Για διαφορετικούς λόγους στον κάθε ένα. Αυτοί που δεν κάνουν παιδιά, καλά θα κάνουν να συνεχίσουν να αγωνίζονται και να προσεύχονται και να πηγαίνουν σε προσκυνήματα, να δείξουν στον καλό Θεό τη διάθεσή τους, να δει και ο διάβολος την πίστη τους. Δεν ξέρουμε γιατί το επιτρέπει ο Θεός στον καθέναν. Γι' αυτό ακριβώς και πολλοί που δεν κάνουν παιδιά, μετά από τέτοιες πράξεις ευλάβειας και ταπείνωσης, γιατί είναι ταπείνωση για τον εγωισμό του ανθρώπου να πηγαίνει να παρακαλάει έναν Άγιο ο οποίος έχει πεθάνει πριν από αιώνες. Ταπεινώνεται το μυαλό του ανθρώπου. Μετά από πολλά τέτοια ο Θεός δίνει παιδιά. Ακόμα και με τρόπους απλούς που σκανδαλίζουν το λογικό. Για παράδειγμα, στο Άγιον Όρος έχουμε την Αγία Άννα, στην οποία πηγαίνουν πολλά άτεκνα ζευγάρια. Έχουμε την τιμία ζώνη της Παναγίας στη Μονή Βατοπεδίου, που βοηθάει πολλά άτεκνα ζευγάρια. Αυτό που ξέρω εγώ από προσωπική εμπειρία είναι μια κλιματαριά στο Σέρβικο μοναστήρι, στην Ιερά Μονή Χιλανδαρίου, που βγαίνει μέσα από τον τάφο δύο Αγίων. Πατέρας και γιος, οι κτήτορες της Μονής, Άγιοι και οι δύο. Μέσα από τον τάφο βγαίνει μια κλιματαριά. Τα σταφύλια αυτής της κλιματαριάς οι Σέρβοι τα αφήνουν και οριμάζουν, τα στεγνώνουν στον ήλιο, γίνονται σταφίδες και τις δίνουν σε άτεκνα ζευγάρια στην Σερβία προτιμάνε, αλλά και σε Έλληνες και στην Ελλάδα και σε όποιον πάει να ζητήσει. Αυτό τώρα για έναν ορθολογιστή, για έναν που έχει μάθει να τα λύνει όλα με το μυαλό του, που δεν ξέρει τι κουβαλάει μέσα, είναι γελιότητα. Είναι ανοησία, δεν είναι σοβαρό πράγμα. Και όμως εγώ ξέρω ότι έδωσα σε 6 αντρόγυνα από αυτή τη σταφίδα που δεν κάνανε παιδιά. Και δεν κάνανε παιδιά όχι σε 2 χρόνια, σε 3 χρόνια, σε 10 χρόνια παντρεμένοι, 15 χρόνια παντρεμένοι, δεν κάνανε παιδιά. Έστειλα σε 6 ζευγάρια από αυτή τη σταφίδα. Από τον τάφο του Αγίου Σάββα και του Αγίου Σιμεών. Από τα 6 ζευγάρια που δεν κάνανε για τόσα χρόνια παιδί, τα 5 αντρόγυνα κάνανε παιδί. Το 6ο ήταν μια γνωστή της μητέρας μου. Μου είχε ζητήσει η μητέρα μου τη σταφίδα. Την έστειλα εγώ με κάποιον προσκυνητή. Μετά από μισό χρόνο που βγήκα στον κόσμο και πήγα σπίτι μου, το θυμήθηκα. Λέω, τι έγινε με αυτή τη σταφίδα? Η μάνα μου άρχισε να βρίζει εκείνη τη γυναίκα. Να μην της ξαναστείλεις τίποτα αυτινής, δεν θέλω ούτε να τη βλέπω. Λέω, εγώ το έστειλα, δεν την ξέρω καν ποια είναι, σε σένα, δική σου γνωστή είναι. Δεν θα της ξαναδώσω τίποτα, γιατί λέω, τι έγινε? Δεν πήγαινε να πάρει τη σταφίδα εκείνη. Και της λέει η μάνα μου, θα έρθεις ή θα την πετάξω? Είπε και κάτι άλλες βρισιές που δεν κάνει να της πω. Ναι. Οπότε η γυναίκα πήγε να την πάρει. Της δίνει η μάνα μου τη σταφίδα και λέει εκείνη κοροϊδεύοντας, αν είναι να κάνω παιδιά τρώγοντας σταφίδες, να φάω μισό κιλό να κάνω 5 Η μόνη που δεν έκανε παιδί. Τα άλλα 5 αντρόγυνα κάνανε παιδί. Μετά από 10 χρόνια ατεκνίας, 15 χρόνια ατεκνίας και τα 5 αντρόγυνα που έστειλα εγώ, 5 σταφίδες, κάνανε παιδί. Η μόνη που δεν έκανε ήταν αυτή που κορόιδεψε. Λοιπόν, δεν ξέρουμε γιατί ο καλός Θεός επιτρέπει ότι επιτρέπει, αλλά από την άλλη μεριά επιτρέπει μια αρρώστια για να μας ταπεινώσει να πάμε να πάρουμε το φάρμακο. Να μάθουμε να τιμάμε και τον γιατρό και την ιατρική επιστήμη.
επιτρέπει να μην κάνουν παιδιά για να μάθουν ότι μπορούν με προσευχή και με ταπείνωση και με σεβασμό στους Αγίους να κάνουν παιδιά. Έχουμε διάφορα προβλήματα για να έχουμε μεγαλύτερη επαφή με τον Χριστό, μεγαλύτερη επαφή με την Παναγία, μεγαλύτερη επαφή με τους Αγίους, με τους Αγγέλους. Γιατί για εκεί είμαστε. Από εδώ είμαστε περαστικοί. Να μην ξεχνάμε ότι είμαστε για κάπου αλλού. Αλλού είναι η πατρίδα μας. Από εδώ είμαστε περαστικοί. Εάν θα βρεθούμε στην πατρίδα μας ή θα βρεθούμε σε καμιά εξορία, εξαρτάται από το πώς θα ζήσουμε εδώ. Και ο Θεός επιτρέπει αυτές τις δοκιμασίες για να μην κοιμόμαστε, για να μην ξεχνιόμαστε. Ξέρω για έναν φοιτητή που σπούδαζε στην Ιταλία, ευλαβέστατο παιδί, ελεήμων πολύ. Πολλοί που τον εγνωρίσανε λένε ότι είναι Άγιος, πραγματικά Άγιος. Η μάνα του έστελνε λεφτά να σπουδάσει, εκείνος τα έδινε σε ελεημοσύνες. Και να του λέει η μάνα του, γιατρός σπούδαζε, βρε παιδάκι μου, φύλαξε κάτι. Τέλειωσε την ιατρική, να φτιάξεις ένα σπίτι, να έχεις να μένεις και μετά να κάνεις μια οικογένεια και μετά κάνεις ελεημοσύνες. Φτιάξε ένα σπίτι να μένεις. Και της λέει το παιδί, 23 χρονών, 24, να χτίσει το σπίτι της, λέει, είδες ποτέ να χτίσει κανείς σπίτι πάνω σε μια γέφυρα? Λέει, είμαστε πάνω σε μια γέφυρα. Έχουμε έρθει από κάπου και πηγαίνουμε κάπου. Ποιος χτίζει σπίτι στη γέφυρα? Είχε το μυαλό του κάπου 25 χρόνια, πέθανε. Και λένε έχουν αρχίσει τα θαύματα, γίνονται θαύματα. Ο Θεός ξέρει και θα δείξει εκείνος τι είναι. Αλλά μιλάω για το σκεπτικό του ανθρώπου που είναι πιστός. Δεν κάνει παιδιά. Να όμως, που αυτός μετά από 10 χρόνια τεκνίας έκανε. Το λογικό δεν μπορεί να το εξηγήσει. Τι θα πω εγώ τώρα, ότι δεν γίνεται, αφού το είδα ότι γίνεται? Έτυχε, θα πει ο εξυπνάκιος, ο σοφός του κόσμου τούτου. Ωραία, τη μια φορά έτυχε, τη δεύτερη ξανά έτυχε, την τρίτη ξανά έτυχε, την πέμπτη 100 φορές έχει γίνει αυτό το πράγμα. Επομένως δεν είναι τύχη. Τύχη θα είναι αν καταφέρουμε να ταπεινωθούμε. Γιατί με έχουν πάρει τα μυαλά μας σε άρα και νομίζουμε ότι τα ξέρουμε όλα. Γι' αυτό τα επιτρέπει αυτά πολλές φορές ο καλός Θεός, για να αποκτήσουμε ταπείνωση, να γίνουμε απλοί άνθρωποι και να μην νομίζουμε ότι τα ξέρουμε όλα και γινόμαστε μετά και κουραστικοί για τους άλλους. Δεν θα σταματήσουν να πηγαίνουν σε προσκυνήματα, δεν θα σταματήσουν να παρακαλάνε την Παναγία, να παρακαλάνε τους Αγίους και αυτούς τους τόπους που βοηθάνε τα άτεκνα ζευγάρια.